Έσυγρα δίπλα μου και φοήθηκα. Με φοάστε. Δεν πάνω θα σας γυρέψει κανένας. Δεν τον ξέρεις τον Ευρύ. Εν άξιος να αερεί τον κόσμο. Άμα βάλει κάτι μες στο νου του, τίποτε δεν τον σταματά. Εκείνος που σε μαχαίρωσε είπε σε προδότη. Γιατί? Δεν ξέρω. Μπορεί να έχει δίκιο να ήταν αρκάτες από το μεταλλείο μου. Ριστάτης. Ήρθε η ώρα να σε κάνω γενέκα μου. Τι τέλος τα φέρνει η μοίρα. Εδώ μέσα δας το αρκοντικό σε πρωτοείδα και αγάπησα σε. Και εδώ μέσα δά να σου ζητήσω να γίνεις γενέκα. Ρεβέκκα. Θέλεις να γίνεις γενέκα μου? Συγχώρα μου. Συγχώρα μου. Ξαπόλαμε. Ξαπόλαμε. Σε ξαπολώ. Παρακαλώ σου, συγχώρα μου. Σήκω πάνω και φύγε από πρόσωπο. Με διώξεις. Δεν θα το αντέξω. Με φώναζεις. Ο αρθός μου όσον έζε, έκοζε μας και καόκτησε μας. Εγκάλλιο να με συντυχάνουμε έτσι για τους πεθαμένους. Καλά που λαλείς αμάχω και λένε και είναι αθούσας. Πού την έπαιρε και καταγέψαν τη. Δεν ξέρω τι να σου πω. Άμα για ένα άλλο που σκέφτομαι. Το μωρό είναι άλλος ευρέθηκε στα σερκά της Ειρηνιάς. Με γελαστείς να τα βάλεις με το δάσκαλο, γιατί ούλον το χορκόν αγαπά τον. Να βάλεις το χορκόν πας στη κελέ σου. Είναι. Αν ο Μουχτάρης πρέπει να έχει την έννοια όλου του όρκου. Έγλεπε άρακλε λαλό σου, έγλεπε. Ευαρύθηκα κανεί. Κι εγώ ευαρύθηκα τις απειλές σου. Όσον να κάνει τσάς απειλάς με ότι να φύγεις, πού είναι να πάεις. Γελάς του κάμε το καλένο και θα πάεις πολλά μακριά. Δεν βρέθη ακόμα το πλάσμα που να μ' απειλήσει πιο γλωσσία, κατάλαβες. Ο Μαθαίος θέλει να αρμαστούμε σήμερα. Μα έτσι άρον. Ναι, έτσι αποφάσισε και τον άδικο. Να χαρεί και ο γιος μας. Ο Μαθαίος που μου είναι τώρα. Μπορεί στα αρκοντικό. Πάω να τον έβρω. Είναι τα λαλείς, Χρυσούλα. Να μου τανίσεις. Καλό, να σου τανίσουμε και δυο με τη Μάρο. Όποιος δεκατώνεται με τα πίτερα, τρών τον εόρμηθες. Τούτον να πεις και του φίλου σου του δασκάλου να κάνει καλύτερα τις δουλειές του. Μα γιατί ρωτάς για τον άντρα μου και τον δάσκαλο? Κορί λαλού, ότι κάποιοι βάλουν πάνω τους αρκάτες να κάνουν απεργίες και πως είναι κατωμένος ο δάσκαλος. Σου μάνα, είναι από τούτα που λαλείς. Ασυλία Πατρογείου, κοπέλια. Ευχαριστούμε σας όλους. Γεια σου, κουμπάρε. Τι κάνει τσαβί, το μωρό, αφήσεις πάνω. Το μωρό μου. Τι τα γίνει. Έκλεψε μου το μωρό μου. Έμεινε μια γυναίκα στο σάρπαξε μου το. Σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φώτεινη μάτια του αυγερινού. Στα χείλη σου πεθύμησα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησέ να χάνονται σε κύματα λευκά. Κόπιασε, κύριε Εράκλε. Θέλεις τίποτε? Αρέσκει με πάρα το έτσι όλες. Να μον του διπλή γιουλή. Είναι οι πληρωμές των εργατών. Είπες μου πόσες ώρες θα δουλέψαν, ελοάρκασα τα τσιβάλα τα μέσα στους πλήκους. Ξεχωριστά το καθένα. Έτσι έκανα και με τον κύριο Μαρκάντορα. Τον κύριο Μαρκάντορα
να τον ιξιάσεις. Τώρα, εγώ κουμαντάρω. Εγώ πκερώνω τους αρκάτες. Κι όχι μια κορού που δεν ξέρει ακόμα από τις φαντατέσσερα. Μαθαίνω, κύριε Αράκλη. Μαθαίνω σιγά σιγά. Εν τα νόης μαθαίνεις, Εσύ είπα 1000 φορές ότι το χατσισάδαν πρέπει να τον πκερώνω εγώ που ξέρω πότε πάει και πότε έρχεται. Τσίνος λέει ότι έρχεται και δεν το θέλεις. Ρακορού, ξέρεις ότι εγώ έχω μάτια πίσω από τη ράση μου. Θωρώ το. Ξέρω πότε πάει και πότε έρχεται. Γιατί δεν έχει 6 λίρες να με και έχει μόνο 5,5. Ο κύριος Κρητονής τόσα μου είπε να πιάνεις. Ο κύριος Κρητονής με σου τόσα να πιάνω. Δηλαδή, άρκεψε και κάνει ό,τι του κατεβεί στη Κεντένο ο κύριος Κρητονής ο δάσκαλος. Ήταν που είπε η κοπελούδα, Γιούδη μου, ότι είσαι το μωρόν της. Το μωρόν της. Είναι τόσες ώρες που τσιλιοπώνουν ώσπου να σε γεννήσω. Ακούε με όλη γειτονιά που τες φωνές. Και να μου λαλεί τούτη ότι είσαι το μωρόν της. Να ξέρεις πόσα μαράζια πέρασα ώσπου να σε βρω, πουλούδι μου. Που τα τώρα να πάει θα σε ξαπολώ που τα σέρκα μου. Παναγιά μου, ευχαριστώ σου. Λοιπόν, η συντεχνία έκοψε ότι ο επιστάτης πρέπει να πιάνει 6 λίρες και όχι 5,5 που θέλει ο δάσκαλος. Άτε να δω, Καλώς τον κύριον Καρέ. Καλημέρα. Πώς πολλάτε που σε και σούδαμε, κύριε Άρα. Ναι. Τι επιθυμεί η αφεντιά σου? Τίποτε είναι επιθυμώ. Αλλά το μπαμπάκι που μου πέψες δεν ήταν πρώτης ποιότητας. Εν ήταν καλά ξικουτσισμένο και παραπονιούνταν οι κοπελούδες. Ας συνεχιστεί τούτον είναι να πάω αλλού. Ιεστρα, ή εσύ να μπουσουλάρω. Κύριε Καλένου, θα πάει αλλού. Εγώ, ποιος το λόγο μου και ολός του ανθρώπου τι να είναι. Να σου στέλνω παμπάτσι πρώτον πράγμα. Άισε, να φωνάξω τους αρκάτες και να τους κάμω τον πάπον τους. Καλό, ευχαριστώ. Άτε, μα κάτσε να σου φέρει η κορούκα μια λεμονάδα να πάρεις κάτι. Να πάω να πες στον καβενές σας να ξεμουθηκέσουν και να ακούν τα πόθηκια μου. Και όπως είπαμε, να. Ναι, δεν είσαι έννοια καλό. Έλα, να πάει στο καλό. Κατάλαβες. Πέ μου, κατάλαβα. Ντάνι. Άνοιξε το. Καλό. Γυαλό σου. Μα αν είχα μαύρα φορώ. Ψύχασες. Αν ευκάλες τα μαύρα μια φορά, δεν θα λένε κανένα στο λόντου. Πας το αλλού. Γκάμνη για μένα. Ο αρφός μου Μαθαίος και η Ρεβέκα κάνουν τραπέζι για το γάμον τους και καλέσαν μας. Είπουν να το γράψεις μάνι για να πεταχτούμε να τους σερβίσουν. Πέ μου. Πού ζεις? Εγώ να σε θωρώ μπρος μου αρρωστώ και σούπερ αφρέσι. Και εκείνον που κάμες να με πιάσεις με τη βία, μα το Θεό να το ξανακάμεις να σου βγάλω τα μάτια σου. Παναγιά μου, τούτον το σπίτι δεν μας χωρεί ποιον και τους δυο. Πρέπει να φύγεις.
Εμένα χωρί με μια χαρά το σπίτι. Ενταράσσω πουρα. Έρθει ο αντρικός. Ούτε εκείνος σε θέλει. Τον παρακαλέσω να με πάρει μητά του. Με την Ρινιάν και το μωρόν τους. Πού είναι ο αντρικός! Πού είναι αρφός μου ο καλός! Πού είναι αρφός μου, πού είναι ο αντρικός! Μα δικό μας είναι το σπίτι. Τέλεια δικό μας, γεια μου. Που τα μάρμαρα ως τα βολίζε. Γίνεται να πω το φίλο μου να έρθουν να παίξουμε και να μας κάνει και ψουμί με το ζάχαρης. Καλό, Λεβέντη μου. Να τους καλέσεις σου στο τραπέζι μόνο να κάνουμε. Ευχαριστώ σας. Να μου ζήσεις ρε παλικαρούι μου. Να γλέπες. Είναι τα λάλης. Να έχουμε πίσω μας όλα τα κακά. Α? Σίγουρα. Τα πάνε να πείτουν το ύφος, Ρεβέκ. Αφού εσύ είπαμε, άλλαξα. Έπια δουλειά στα χωράφια, έσασα το σπιτούι μας, είναι τα άλλο θέλεις. Όξα... Όξα. Ξέρω εγώ. Αρκούμε ότι... Ότι. Ότι κάτι σκέφτεσαι, Ρεβέκ. Είναι να πω. Θα μου απαντήσεις. Ναι, Μαθαίο. Κάτι σκέφτομαι, άμα είναι ώρα. Όχι, τώρα είναι η ώρα. Τώρα. Που ξέρουμε και δυο ότι πισωγύρισμα δεν έχει. Ξέρω το, αγάπη. Έκαμα πολλά. Αρρώστησες για λόγο. Έκλαψες. Είπες μου και είπα σου βαρετές κουβέντες. Αμα η αγάπη που σου έχω, εν πάνω που ούλα. Ναι. Ναι. Αμα... ήθελα να μάθω. Ο Αρτέμις. Είναι τέλος έπεθανε έτσι άξιπα. Σήμερις, εμέρα χαράς. Είσαι σίγουρο ότι θέλεις να μάθεις? Όχι, δεν είμαι σίγουρη. Ξάωσε, Θεέ μου. Ποιος σου κάμεν το κακό το γιόχα μου. Και να σου εξηγήσω, Κοζάκαρη, που είναι να καταλάβεις. Η χαμπού σου ξέρει το. Όξα έκαμες τίποτε παρταλοδουλειές. Μεγάλη αμαρτία, γέμου να πατάς το στεφάνι σου. Μα ποιο στεφάνι μου, Κοζάκαρη. Άις με και μες στον πόνο μου. Η πόρτα! Η πόρτα φακά! Πόρτα. Πού εγάθηκες, κορούα μου. Έφερα το μωρό μου. Μάστρε Μυρτή. Καλώς όρισες, κορούα μου. Πάλι βρέθηκε μωρό στα χέρια μας. Να θυμούμε, αρώτησα σε... γυαλό σου που μας έρωσαν τον Μυρτή μου. Ούσου, Κοζάκαρημένα εκατόντεσαι. Κάτι με έθελες? Ναι, Μάστρε Μυρτή, να φιλήσω το χέρι σου. Να βαφτίσεις το μωρούι. Καπνιστήρι! Πήγαινε φέρε να καπνίσουμε. Μάστρε, να φιλώ το χώμα που πατάς. Να παρακαλώ το Θεό να μου κόφει μέρες και να σου πιντώνει χρόνια. Παρακαλώ, σε άφης με να μείνω δαμέ με το μωρό μου και να σε περιποιούμε και εσένα και τη θκιά σου. Αφού στούτα, συμφωνήσαμε τα κορούα μου. Κοζάκαρη! Ο Θεός σε συγχώρεσε τα κρίματα μου. Αδε! Έχουμε μωρούι παλέσο μας! Δόξα, Θεέ μου. Εντάξει, διορθώθηκε το πρόβλημα. Σε σίγουρο, Μάστρε? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά θα ξανακατέβω να βεβαιωθώ. Κρυδόνα! Τι έγινε, γιατί είσαι έτσι? Φωνάζεις. Τι σημαίνει? Εκλέψαν ακόμα μια εγγλέζικη αποθήκη με όπλα. Οι εφημερίδες ακόμα δεν το γράψαν. Εσύ που το ξέρεις? Κάποιος μας θα θυμήθηκε. Αρωτώ σας και ξαναρωτώ σας και μείνετε και θκιο και χάσκετε. Πού είναι ο Αντρίκος?
Ειρηνιά μου. Πού είναι ο αρφός μου, Ανδρίκος? Γιατί δεν μας είπες, κόρη μου, ότι είναι αρφός σου? Είναι να σας το πούμε. Είμαι η Ειρηνιά. Εμαγρόνησες. Έρκεσουν έσω μας. Έπεφτες με τη μάνα μας. Ελάλες μας πως είσαι να γίνεις παπάς μας. Θέλω να σε θωρώ μπρος μου. Ούτε σέναν, ούτε τότε την Τζιράν. Που γυαλό της εξαπόλυσες τη μάνα μας και πέθανες την. Αχάρης, με φωνάζεις. Είσαι καιρό που τον αρρωστή μάνα σας. Εσού την αρρώστησες. Εσού την επέθανες. Κι ο θκιός μας επέταξε μας μέσα στο φωνοτροφείο. Εν είδαμε άσπρη μέρα με δυο με τα αδέρφια μου. Και τώρα, πιάσε μου το μωρό μου που μέσα στα σέρκα μου. Πείτε μου πόνο Αντρίκο και να πελάνω. Κάτσε να σου φέρω ένα κονερό. Άντε πάλι. Να κάτσω, λαλιτζίρα. Μα ναι, καταλάβατε. Πέτε μου πόνο Αντρίκος να μου τανίσει να βρω το μωρό. Ήτουν δικό σου το μωρό. Ήτουν γιατί δεν με πιστεύει κανένας. Να μου πείτε πόνο Αντρίκος. Ειρηνιά. Άις με. Εν ξέρουμε που είναι ο αρφός σου. Κακό χρόνο να είστε και οι δυο σας. Good day, gentlemen. Χαίρετε. You're the teacher, right? Θέλει παλαιαθώζε. Ρωτώ να μάθει αν είμαι ο δάσκαλος. No, δεν είναι. Πρέπει να μάθω αγγλικά όμως να μπορώ να επικοινωνώ με αυτούς. Yes, sir, I am the teacher, as you very well know. Are you looking for something? Your friend is very arrogant. He is always like this. Λαλή μου ότι είσαι αγενής. Γέραμε Νικηφόρα. Και αυτός είναι βλάκας. What's a teacher like you looking for up here in the mines? He's a close friend. And a very dangerous one. Don't think we don't know what you're doing. We have our eyes on you. The strikes are strictly forbidden here. Do you understand? And tell your friend I'm no Vlagas, okay? Next time he calls me names, I'll have him jailed. Good day. Τι έλεγε τόση ώρα? Παραλίγο να σε συλλάβει, ξέρεις τι. Κατάλαβε ότι είπα βλάκα. Νομίζεις ότι δεν ήξεραν ελληνικά Νικηφόρα. Κάμνουν ότι δεν ήξεραν. Είπε μου ότι παρακολουθούν μας. Πεδονά. Ο Μυρτής κρύβεται από όλο αυτό. Ολοφάνερο είναι. Και εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτε αν δεν έχω αποδείξεις. Πόσες θεατρικές παραστάσεις έστησε για να μας πεις ότι έχει αλλάξει αυτός ο άνθρωπος, ότι έγινε ο αμνός του Θεού? Μόνο εγώ είμαι αυτός που δεν το πιστεύει. Εν πας στον καμόν της που περνούν τα λόγια. Μισά μας. Και τους σκιώ. Εσού εν τις έφταξες. Ναι. Αμά όσον είμαι μητά σου, το ίδιο κάνω. Φταίω της και εγώ. Και τώρα ένα που θέλεις να κάνω. Επιάμε τον Αντρίκο. Αναγιώσαμε τον. Έχουμε το σαν το γιο μας. Δεν μπορούσαμε να πιάμε και τα 5 μωρά. Ο Άρακλος που γέμαν τους εξαπόλυσε τους. Εμείς, ό,τι και να κάνουμε, δεν κόφκουμε τα κρίματα μας. Πάρ' το αποφάση. Αν είναι για λόγου σου που λαλείς. Που κυλιέσου με τον Μαρκάντονα. Την ώρα που του να παντρευτεί την αρφόδεγνη σου. Βρήξε! Γιατί? Εν μπορείς να ακούεις την αλήθεια. Κανεί. Πού πάεις? Μες σου φάνησε να μου κλουθήσεις να γίνουμε ρεζίλοι μες στο χορκό. Ο Μαρκάντονας! Άκουσα πιες στην Αγγλία. Έπαιξε μητά σου καλά και πιέν πίσω να βρει τις Εγγλέζες. Είναι εξιστώματα που καναταϊσομάστε ρε Αρακλή. Είναι να σου κάνω μου. Να κρατήσετε και δύο νύχτα μας είστε ο γενικός σας και ύστερα κλαίσετε πως έκαμε πολλά κοπελούκια. Δεν μπορώ να σας κάνω. Θα πεις του δασκάλου να μου κόψει μια λίτρο μερογάμματο. Να πω του δασκάλου, γιατί ο δάσκαλος ο πιστάτης εγώ είναι. Μου, πώς θα σου βάλει η κοπελούα μες στον πλήκο? 4 λίρες και 15 σελίνια. Καλά σου. Τα εγώ που είμαι πιστάτης και 5,5 λίρες πιάνω. Τα εσύ είναι τα δουλειά κάνεις. Εγώ δουλεύω με τον Μάστερ Χατζησάβαν και όλη μέρα προστάσιμε. Μου θυκιά μάντα. Να μες στα μάτια ρε. Ο μάστρος σου ποιος είναι ρε? Εγώ ξέρω ο Χατζησάβας. Ξέρω στα ένα θέμα. Να μου δώσεις μια λίτρο μερογάμματο. Κλωτσάμπα στα άτερα μέσω. Άντε μέσω τώρα έσταμε. Πελό χορκόν πελό μουχτάριν έχει.
Ωρα καλή σταυρή. Να μπονεί, ουλί πίσω μας του τόσο μπρος μας. Είναι τα πάθε. Είναι που η δουλειά σου. Αμπού μου, να κάτσεις να μέσα στο μπακάλικο κόρη μου, γιατί εγώ να πάω με τη μάνα σου να φάω και πρέπει να πάω στη χώρα. Πατέρα, είπουν να πάω να δω να κον την ανιψιά μου τη Ρεβέκα. Επαντρευτήκα με τον Μαθαίο. Δεν να κάνεις κόρη. Αμπού μου, δαμέ η μάνα σου έχει δίκιο. Ως πολλάτε που μου βρέτσε με μια βολά δίκιο. Αμα εσύ πέ μου, δεν να πάει στη χώρα. Σκέφτομαι να πάω για μέσα στο γυναικοπάζαρο να βρω γυνορκά γυναίκα. Αμπού μου, κόρη μου, αν σκοτώσω τη μάνα σου, να μου ρίξεις στο φταίξι μου. Μα να μ' αφήσεις ορφανίνα, πατέρα. Και τα εγγόνια σας δίχαστε την κακουλού. Τουλάχιστον να γλιτώσω με πουλόρις. Άντε τράβα να πάμε και είπα σου να πάω στη χώρα. Πατέρα, να έρθουμε κι εμείς μητά σου, να ψουνίσουμε και για τη ξένη μας, την αγκόνη σας. Κορούα μου, καλή μου κορούα, ξέρεις, χατήρι να σου χαλώ. Αμα του είναι τη δουλειά πρέπει να κάνω μόνος μου. Και σου με φουάσαι, θα περάσω από το γυναικοπάζαρο γιατί έχω καιρό. Έχεις ακόμα λίγο καιρό, άτε, διορία. Άντε τράβα. Ερηνιά. Ερηνιά, σου είσαι. Πού έπιες και χάθεις. Βασανή με σκέψη σου, πέφτω η νύχτα νιόνι μου με ερηνιά. Αν μένεις τραβήσε να βάλω να σκοτώσω τον αντρικολαρό σου το. Ρίχνει τον λιπουλό μου. Ωρα καλήθια. Φύγες να πάρεις αέρα. Ναι. Ενάρτης στα τραβέζια του γάμου μας. Εν ξέρω, καλή μου. Είναι τα σισκιά. Θκιάζουμε, Ρεβέκα μου. Συμπάθαμε. Αγιά Μαρίνα και τσιρά που κοτσιμίζει στα μωρά. Αγιά Μαρίνα και τσιρά που κοτσιμίζει στα μωρά. Σιδάκο, Ζάχαρη, τρύπησε στα αυτιά του μωρού. Μάνα μου τα καλομπόνι. Ποιο μοιάζει, του γυρού του. Ποιο σιγά συντύχανε. Έλα. Θούσα. Πολλά για λόγο μου δεν ξέρεις. Άμα θέλω να μου πιστέψεις. Ποδά και δά είμαι καθαρός. Ορκίστηκα στο Θεό να μην βλάψω κανένα. Λίμπουρα. Εγώ πιστεύω σου. Θούσα. Θέλω να μου πιστέψεις. Ποτέ προδότης δεν ήμουν. Πιστεύω σου. Μάνα που είναι. Εντάξει, κυρία Αθηνά. Ως το Σάββατο είναι να σου τα έχω έτοιμα τα σκαρπίνια. Σίγουρα. Σίγουρα είπα σου ποτέ μου ψέματα. Το Σάββατο να γάμω στο αρφότεχνο μου θέλω τα. Εντάξει, να ρέξεις ποτέ το Σαββάτο ως η ώρα 10 είναι να σου τα έχω έτοιμα. Καλό, άντε, χαίρετε. Δεν μείνω και δωρείς. Πού είναι η Ερηνιά. Και να ξέρω θα σου λέω. Γλώσσα εμένα με μου βγάλεις, ακούεις. Αν κατάλαβα καλά, απειλάς με. Ναι ρε. Από τον τρόπο να σκάω με άλλον κακό. Το λοιπόν, πέτυχε η Ερηνιά να στραφεί έσω της, στην κυράντη και στη δουλειά της. Και στο κρεβάτι σου ρέχαμε, γιατί δεν το λες τούτο. Ναι ρε. Και στο κρεβάτι μου. Ρίζω τη. Έκανα του κοπελούδι. Έξω ρε, έξω ρε. Να φωνάξω σε αστυνομία σαν. Φώναξε της ρε. Φώναξε της. Αλλά της αστυνομίας να της μιλήσω εγώ πρώτος. Και ξέρεις να μου να της πω. Ποιος έβαλε πρώτος τη φωτιά στο ορφανοτροφείο. Με το τζέ της Ειρηνιάς του. Το λοιπόν. Ως τα απόψε κάρτερο την έσω μου. Είδε με θα δείτε άσπρη μέρα. Με σου με τσίνη.
Ω, είναι τα κουνιά. Ήρθες να παρακαλέσεις τον Θεό να κοπούν τα κρίματα εσέν και του αγαπητικού σου. Κρίμα στην ομορφιά σου. Και σου τόσα κάλλει ο Θεός. Και σου είναι τα καμές. Καταΐσεψες τα. Ετσιλίστες με τον πάσα ένα μες στα βορβόπυλα. Και ξίασες και πεχαμένο παιδί, και αρφότεχνη, και την τιμή, μόνον το κολλασμένο σου κορμί. Είμαι και εγώ πλάσμα. Ούλοι καταχνώνετε με. Ούλοι πατάτε με που πάνω. Δεν μπορώ να σηκωστώ να δω Θεού πρόσωπο. Δαίμονα πρόσωπο θέλεις να πεις. Αμα καταγνώνω και εγώ τον εαυτό μου. Είναι. Γιατί επαρτάρισκα σε τόσα χρόνια και μάλλον με την κακουλούγια λόγου σου. Έτσι τον ομορφωνιό σου πας στον άπαρο. Είναι σου που είπες του δασκάλου να του κοτίσει τον άπαρον, να τον καβαλικεύει. Αν μου παίζει τον όμορφον και να τον καμαρώνεις. Το Χατζησάβανε θέλω να το θωρώ μπρος μου. Με μου λάλεις έτσι κουβέντες. Κόρη Θοδωρά, του τα ούλα τα λόγια, ελάλες μου τα πάντα. Και εγώ ο βλάκας επίστευκα σου. Θέλω να γλιτώσω από το Χατζησάβα. Πίστεψε με, αλήθεια που σου λαλώ. Στη ψυχή του παιδιού μου. Είναι αλήθεια που σου λαλώ. Ξέρεις, πιστεύω σου. Και τώρα που να μπεις μες στην εκκλησιά, τούτον τον όρκον να όγγισεις τον Θεό. Και αν τον πεις με την καρδιά σου και με την ψυχή σου, ο Θεός να σ' ακούσει, να σε πιστέψει και να σου τανίσει να γλιτώσεις που τον δαίμονα τον Χατζησάβα. Πάτε, πήγαινε μέσα και ο Χριστός μητά σου. Με την αγιά σου μας τρεφίδια. Πόσα καμώ? Είπαμε, 25 σελίνια. Σε χάρη μου, καλή δουλειά σου. Αρφούλη μου, το μωρό μου. Μπορεί πόσες φορές να το πούμε, το μωρό είναι δικό σου. Με μου πήρες το μαχαίρι κι εσύ, πως αρφός μου, δικό μου. Ήρθε ο καλένος ποτά και γύρευκες. Ο παλιάνθρωπος, με ξάπολα. Ίντα σου είπεν. Είπεν πως αν δεν πάει σωστά απόψε σου, να με δούμε με γιώμες σου ας πριν ημέρα. Ίντα άλλο σου είπεν. Τίποτα άλλο δεν μου είπε. Με μου λαλείς τίποτες. Θα με μες στα μάτια, ίντα άλλο σου είπεν. Μα και σε φοβούμε τον. Αντρικολάλε να χαρείς. Δεν να βάλει να με σκοτώσουν. Παναγιά μου, τον καταραμένο, κάμνει το. Εγώ για λόγω σου που φοβούμαι. Να πάει στην αστυνομία, αλλά λέει να τους πει πως Ειρηνιά που πάεις. Ανησύχησα πολλά. Επίεσαι στον τάφο. Εγέμωσε σύλλους στο χορκό. Ο Μουχτάρης έπρεπε να πάει να κάνει καταγγελία να έρθουν να τους συνάξουν. Εθκευάζαμε στην εφημερίδα ότι πέρσι ο εχινόκοκκος
Εσκότωσεν 4 νομάτους. Άμα ο Άρακλος πέρα βρέσει στην Καραμανιά σονίζει. Εμπλάσμα τούτο να μου χτάρεις. Είναι τα λάλης. Ξέρεις τι μου πένε ο Άρακλος. Ως μανιχά μαφία που κοντά σου να βρω σωτηρία. Καληνύχτα. Έλα μέσα και καρτέρουσε. Λείπει η τσέρα σου. Δεν σε πεθύμισα. Εσύ. Βρέθης μου και σου στη δύσκολη μου περίσταση. Το έφερε έτσι ο πλάστης μου να ατανίσει ενός τ' άλλου. Παρακαλώ το Θεό να σε έχει καλά. Τούν την καλοσύνη που μου έκαμε σε θα την εξιάσω ποτέ. Στράφη Ειρήνια. Είσαι δαμέ κοντά μου. Έσω μου. Ναι, κύριε. Χαίρομαι πολλά. Πες μου ότι θα ξαναφείς. Είναι τα θωρώ. Ήβρες στη στράτα τζίρτες, Ειρήνια. Γιατί το παραδέχεσαι. Πως είναι το κρίμα της μάνας του που σε έκαμε να αναγιώσεις τον Αντρικό. Θέλεις την αλήθεια. Ούλην την αλήθεια. Γιατί ήθελα να με μητάσω. Γιατί θωρούμε στα μαρούθια του Αντρικού που ήταν μωρών την ελπίδα. Να μου γράφει δάσκαλα. Λαλεί ότι είναι να με μεταθέσουν. Δεν πάω να πει τούτο. Να με διορίσουν αλλού. Μα να αφήσεις Ποχορκό. Φαίνεται ότι κάποιος είπε και έκαμε μπράβο. Να πάω να δω αν ήρθε η πόστα. Και την έννοια της πόστας είναι την έχεις εσού. Ρακακούλου, άμα μου κάνεις πως δεν καταλάβεις, άμα χώνεις τη μούτση σου παντού και ανακατώνεσαι, νευριάζεις με πολλά. Και δεν νευριάζεις χαρός, Μια ερώτηση σου έκαμα. Την πόστα είναι την καρτέρα σου. Ένα θείο δάσκαλος που το χορκό. Τι λες, Μιχάλη, μάλα. Εν αλήθεια, είπε μας το. Μα, είδα παθέτε και φωνάζετε. Γιατί εσκολάσατε έτσι γλύωρα. Ένα θείο δάσκαλος που το χορκό. Σαν μου χτάρεις όμως, μπορούσες να κάνεις παράπονο. Είναι σωστό να γίνει μετάθεση στο μέσο της σχολικής χρονιάς. Δεν θέλεις, Είναι που σε θέλω, άμα μου αρέσει να ανακατώνομαι μες στις δουλειές των άλλων. Να τον μεταθέσου. Εστράφει που το σχολείο να μητσίς τσιπέ μου. Όχι όλα. Να μην κατάλαβε καλά το μωρό. Κατάλαβε πολλά καλά το μωρό. Ένα σου πον καταλάβεις να που σου λαλώ. Μα να μου βγες καμίσο, να τρέπεσαι τα μούτρα σου. Ξαπόλαμε και βγα έξω από το μάγαζι. Όχι ασταύκο. Για τον άπαρο μου πιέσαι κατάγγελες του. Είναι σου μπορεί κατάγγελες. Πως σε έκαμε επιστάτη. Εντάξει νης πάνω μου και ξάλωσα να μ' ανακοινείς. Σαν αμαρτία σε ψάχνω στους ανέμους, στο σώμα μου μετράω τους στεναγμούς. Απ' την αρχή γεννιέμαι και πεθαίνω με ένα σημάδι στην άκρη του ουρανού. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησέ μα.